εγώ με λένε Μανώλη Καστρουνή, είμαι ISF Calibrator. Θα προσπαθήσω με απλά λόγια και εν συντομία, για να μην σας κουράσω, να δούμε 2-3 βασικές έννοιες περί εικόνας, το τι πρέπει να προσώπησε μια εικόνα, πώς πρέπει να βλέπουμε, τι προβλήματα προέρχονται από τι ρυθμίσεις. Γιατί το να έχω ένα προβολικό μέσο, λέγεται τηλεόραση τηλεφωνίας, και να έχει ένα κάρο καλούδια μέσα και ρυθμίσεις, δεν σημαίνει ότι πάντοτε είναι καλό. Απλώς τις έχουμε για να τις έχουμε. Γιατί ξεκίνησαν να ίσως από κάποιον ανταγωνιστή. Οπότε, εφόσον το έχει ο ένας, πρέπει να το έχει και ο άλλος αναγκαστικά. Λοιπόν, τα βασικά. Το πώς βλέπουμε, γενικότερα το πώς ο άνθρωπος παίρνει την εικόνα και την βιώνει. Το μάτι έχει περισσότερα στοιχεία από ρόδια και εικόνα. Δηλαδή, έχω τα εύχρομα στοιχεία και τα ασφάλματα στοιχεία. Εμείς γενικότερα θεωρούμε ότι είναι σαν high definition την εικόνα, γιατί είναι ασφάλματα. Έτσι ξεκινάνε όλα. Και πάρα πολύ απλά, γιατί το μάτι μας βλέπει καλύτερα το ασφάλμα και μετά το εύχρομα. Ας πούμε ότι βλέπουμε ένα αντικείμενο από μακριά. Τι βλέπουμε, μια ασφάλμα που κοίτα. Μετά σιγά σιγά, εφόσον έρχεται κοντά και έχουμε την ευαισθησία μας από το μάτι, γιατί έχουμε τα ρόδια που έχουν το εύχρομα, τότε αρχίζουμε και διακρίνουμε το χρώμα. Η εικόνα μας σε όλα τα ψηφιακά μέσα έχει RGB τα χρώματα και δεν είναι αποτελεσματικό το SMIC. Και τι πρέπει να λέμε ότι έχουμε μια καλή εικόνα. Δυναμική εικόνα. Τι σημαίνει? Πολύ καλό μαύρο, πολύ φωτεινή. Χρωματικός χωρεσμός. Ο χρωματικός χωρεσμός σημαίνει να έχω σωστό χρώμα στην αντίστοιχη ποσότητά του. Χρωματική ακρίβεια. Το κόκκινο είναι κόκκινο, άσχετα εάν είναι πιο φωτεινό ή λιγότερο φωτεινό. Το κόκκινο, το πράσινο, το μπλε και τα ενδιάμεσα χρώματα έχουν μια συντεταγμένη που πρέπει εκεί πάνω να κάθονται. Το λεγόμενο χρωματικό τρίγωνο. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτά είναι γνωστά όσον αφορά τις τηλεοράσεις και τις προβολής, όπου είναι κάτι που δεν καταλαβαίνουμε, διακόπτεται εκείνη τη στιγμή. Ιδιαίτερα στις τηλεοράσεις, οι LCD είναι και αυτές που έχουν LED ή οτιδήποτε, δηλαδή LCD είναι. Ασχέτως πώς καταναλωτικά το ακούει ο καθένας. Λοιπόν, προβολής. LCD πώς δημιουργούνται, τι έχω, ο φωτισμός είναι λάμπα, τώρα έχουν εκεί με laser, έχω διχρωικά φίλτρα που το κάθε ένα από αυτό εμποδίζει κάποια άλλα χρώματα να πάνε και συγκεντρώνεται σε ένα πρίσμα και βγαίνει εικόνα. Δηλαδή, περνάει από το μπλε το πολιτικό φίλτρο, το υπόλοιπο που μένει περνάει από το πράσινο και μετά έρχεται το κόκκινο. Αυτά εδώ μέσα είναι ένα πρίσμα το οποίο συγκεντρώνει την εικόνα μέσα στο φακού και βγαίνει έξω. Στον αντίποδα έχουμε το DLP, ένα κομματικό τροφό, ο οποίος ξεκινάει συνέχεια και ανοιγοκλίνει το πάνελ. Το πάνελ ανοιγοκλίνουν τα πανελάκια έτσι, ώστε κάθε φορά πέφτει αντίστοιχο φως και με αντίστοιχη χρωματική ακρίβεια. Και μετά έχουμε τους SXRT, όπως είναι η Sony ή η GDC, που χρησιμοποιούν αυτό. Εδώ έχω ανάκλαση του φωτός, ενώ εδώ διαπερνά μέσα από τα διχωρικά. Ενώ εδώ πέρα τι έχω, περνάει από εδώ και τα ανακλά. Ας πούμε ότι έχουμε έναν καθρέφτη που δεν κάνει το see-through. Τηλεοράσεις. LED και OLED. Η διαφορετικότητα των στοιχείων το βλέπετε. Στη μία έχω φωτισμό οπίστιο, είτε λέγεται έτσι, δηλαδή γύρω-γύρω από τις τηλεοράσεις, είτε από πίσω direct. Το πόσες περιοχές έχουν και πώς φωτίζει είναι λεγόμενες full array. Νομίζω κατανοητά έτσι, δεν είναι? Λοιπόν, τώρα πάμε στις OLED τηλεοράσεις, οι οποίες γενικότερα τι έχουμε, αν θα έχουμε ένα OLED και LED, αν θα έχουμε ένα λευκό στοιχείο για να έχουμε το RGB και το white, βλέπουμε εδώ πέρα τι έχουμε, έχουμε περισσότερη φωτεινότητα, αλλά όχι όμως μεγάλη χρωματική ακρίβεια, ενώ εδώ πέρα που έχουμε RGB, βλέπετε ότι το λευκό που σχηματίζεται, όπως και εδώ, έρχεται από το σύνολο των τριών χρωμάτων, άρα έχω καλύτερη ακρίβεια χρωματική και φωτεινότητα από ό,τι σχέτο αυτό εδώ, το λευκό. Και αυτό γιατί είναι ο μόνος εύκολος τρόπος να δώσει φως με μικρότερη κατανάλωση και καταπώνηση του πάνελ. Τηλεοράσεις, οι οποίες είναι full array με local dimming, δηλαδή τι έχω από πίσω ένα μηχανισμό ο οποίος μου αμαυρώνει τα σημεία εκείνα ανά πάσα στιγμή. Ενώ εδώ πέρα δεν υπάρχει δυνατότητα, το ξαναλέω και πάλι, έχει να κάνει με υπολογιστική ισχύ και τη δημιουργία του πάνελ, εγώ να έχω το local dimming. Το ένα με το άλλο έχει να κάνει με το contrast της εικόνα. Αυτή η διαφορά που βλέπετε είναι αυτό που λέμε δυναμική εικόνα. Είναι η διαφορά μεταξύ του λευκού, μάτιου λευκού και του μέλιου μαύρου. Τι είναι μια OLED τηλεόραση, τι είναι μια mini OLED και μια QLED. Αυτή εδώ, η mini LED και η micro LED που έρχονται είναι το μέλλον.
μεγάλη ανάπτυξη ως προς αυτό το τομέα, γιατί θα έχω ένα πάνελ το οποίο θα έχει πολύ φωτεινά πλάνα, μεγάλη φωτεινότητα δηλαδή, και από την άλλη προσπαθούν με κανονικό τρόπο και όχι με μηχανικό τρόπο, δηλαδή να έχω local dimming και να μαυρώσω για να πέσει όσο να το καλύτερα. Οι διαφορές με τις τηλεοράσεις είναι ότι δεν έχω μεγάλη οπτική γωνία. Δηλαδή, εγώ σε αυτήν τον LED, εάν κάτσω εδώ, εάν κάτσω εκεί που σας εσείς από την άλλη μεριά, περίπου σε 175 λίρες, έχω ακριβώς την ίδια φωτεινότητα, την ίδια χρωματική παλέτα. Στο αντίθετο, αν πάρω μια οποιαδήποτε άλλη τηλεόραση, όσο καλή και να είναι, άλλη τεχνολογία, η υπογωνία αρχίζει να έχει ένα μικρό θέμα. Κάθετα παίζουν σχεδόν όλες πολύ καλά. Το μεγάλο πρόβλημα για όσους παίζουν παιχνίδια, τα 60 ή τα 120 Hz, πρέπει να ξέρουμε ότι το μάτι αντιλαμβάνεται το flickering στα 73 Hz. Από εκεί και πάνω δεν το καταλαβαίνει. Τη βλέπει ενιαία. Τα 100 Hz είναι ακόμα καλύτερα. Τι έχουμε? Όταν το πάνελ από μόνο του είναι 60, θα έχουμε αυτό εδώ το τρέμουλο στην εικόνα. Το οποίο έρχονται μετά με τα λεγόμενα motion flow ή οτιδήποτε να κάνουμε πολύ πιο ομαλή την κίνηση. Βάζοντα διάφορα καρέ. Πώς μπαίνουν αυτά τα καρέ? Ανάλογα με την εταιρεία και τι κάθε φορά χρησιμοποιεί. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, έχουμε εικόνα, πρώτο καρέ, μισό από την πρώτη εικόνα, μισό από την δεύτερη και πάει λέγοντα. Δηλαδή, έχω την εικόνα, το τελείωμα της εικόνας, σαν πρώτο καρέ, με αποτέλεσμα να προσπαθούν να φτιάξουν την κίνηση. Όταν όμως το πάνε δέχεται κατευθείαν 120 Hz, πάντα υπάρχει αλγόριθμος και έχω καλύτερη απόκριση του πάνελ και λιγότερο input lag. Ιδιαίτερα για παιχνίδια. Δηλαδή η κίνησή μου είναι ομαλή, χωρίς να παίρνουμε μέσα άλλα στοιχεία που επενδύουμε. Συγγνώμη, θα μπορέσουμε να πούμε ότι εγώ που είμαι ένας καθημερινός θεατής, δεν θα με ενοχλήσει το 60. Σε θέαση. Αν κάθεστε να δείτε μπάλα, είναι σίγουρο ότι οι περισσότεροι θέλουν πολύ πιο ομαλή κίνηση. Και να μην μιλήσουμε, δηλαδή, αυτό το πράγμα. Τι γίνεται όμως τώρα? Μεγάλο θέμα, γιατί μιλάμε για Ελλάδα. Τα περισσότερα, αν πάμε για τηλεοπτικό σήμα, ιδιωτικά ή όχι κανάλια, επέμβουν λόγω της DJI, επέμβουν στα 1080i στα 25. Τι σημαίνει αυτό? Για να έχω μια εικόνα 1080i οι μονές γραμμές, μετά έχουν τις ζυγές, άρα τι έχω 1080i για να μου κάνουν 1080i στα 50, μια σταθερή εικόνα, και όλα αυτά πρέπει να δεθεί να γίνει progression. Δηλαδή, αντί να έχω γραμμές οι οποίες φλέκονται, να έχω ένα film. Εικόνα. Λοιπόν, το κακό είναι ότι στην Ελλάδα δυστυχώς αυτό το οποίο βλέπουμε εμείς δεν είναι αντάξιο των μηχανημάτων το οποίο έχουμε σπίτι μας. Γι' αυτό δηλαδή, αν δώσεις λεφτά για να έχεις μόνο και μόνο τηλεοπτικό σήμα, ένα-δύο ιδιωτικά, τότε καλό να πάρουμε μια σχετικά φθηνή τηλεόραση. Μην πάμε, αν όμως βλέπεις Netflix, αν κατεβάζεις ταινίες, δανεικές ταινίες, αν βλέπεις Blu-ray ή οτιδήποτε άλλο, τότε αξίζει. Ναι, ο περισσότερος κόσμος θέλει αυτό το motion flow να είναι ενεργοποιημένο για να έχει πιο ομαλή κίνηση. Σε πολλούς αρέσει, σε άλλους δεν αρέσει. Προσωπικά δεν με ενοχλεί, γιατί μου φέρνει ένα άγχος όταν βλέπω αυτό το πράγμα. Είναι πολύ βίντεο η κίνηση, δεν είναι ομαλή όπως είναι στα 24 κάρια. Τώρα βλέπουμε τη διαφορά το παλιό με το νέο. SDR, Dolby Vision ή HDR. Τελείως διαφορετικά πρότυπα, τελείως διαφορετική δυναμική εικόνας, τελείως διαφορετικές απαιτήσεις από ένα πάνελ. Για να μπορεί να δείξει σωστά μια τηλεόραση είτε ένα προβολικό, το ίδιο πράγμα είναι, θα πρέπει να έχει περίσσια φωτεινότητα να δείξει. Και η φωτεινότητα δεν είναι στο σύνολό της, η φωτεινότητα είναι σε στοιχεία. Δηλαδή, βλέποντας εδώ, ή όσοι έχετε το Mad Max, το καινούριο Fury, το τελευταίο τέλος πάντων, είναι χαρακτηρισμένο να μπορεί να παίξει ένα πιξελάκι μπλε χρώματος σε όλη τη διάρκεια της ταινίας στα 10.000 nits. Τοπικά. Καμία ταινία δεν είναι ούτε 1.000, ούτε 4.000 nits, ούτε 10.000 nits, όπως γράφουν τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Λοιπόν, αυτό νομίζω ότι είναι εύκολο. Το aspect ratio, παλιά είχαμε 4:3, 16:9 είναι 85-2:35 προς 1. Θα έχετε παρατηρήσει όσοι βλέπετε Netflix, παρόλο που η τηλεόραση μας 16:9, εδώ βγάζει ένα μικρό περιθώριο που είναι διαφορετικό από ό,τι είναι το 2:35 που είναι εδώ και εδώ. Είναι ένα τελείως διαφορετικό δικό του φορμά. Το οποίο δεν το έχουμε συμπεριλάβει. Το Vision. Σε σχέση με το HDR. Δύο καινούργιες τεχνολογίες. Πανομοιότυπες. Η διαφορά τους βρίσκονται το πώς εκμεταλλεύονται τα λεγόμενα metadata. Μία ταινία μέσα, όλες αυτές, έχουν κάποια στοιχεία. Σου λένε ότι είναι η maximum φωτεινότητα τόση,
η minimum φωτεινότητα τόση και ο ενδιάμεσος φωτισμός. Για να μπορεί η τηλεόραση να κάνει το λεγόμενο tone mapping, δηλαδή να προσαρμόσει τη φωτεινότητα βάσει αυτό που διαβάζει στην ταινία, χρησιμοποιεί δυναμικά. Λοιπόν, όταν είναι δυναμικό σημαίνει καρέ-καρέ, παίρνω τα στοιχεία, τα τροποποιώ και το δίνω σαν αποτέλεσμα. Το άλλο βλέπει την αρχή και το τέλος της ταινίας και έχει ένα μέσο όρο, το HDR. Πολλές φορές στο Dolby Vision θα το δείτε ότι είναι πολύ πιο χρωματικά καλύτερο ανά πάσα στιγμή. Ενώ το HDR το δεις ότι είναι λίγο πιο χαμηλωμένη η φωτεινότητα των χρωμάτων. Μέχρι εδώ το πάω καλά ή όχι, πείτε μου. Καλά τα πας. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε. Η διαφορά των χρωματικών τριβών. Δηλαδή, τι λέμε, έχουμε ένα SDR σήμα. Είτε λέγεται το παλιό DVD, είτε λέγεται η πρώτη σκηνιά στα Blu-ray, είτε λέγεται τηλεοπτικό σήμα. Το χρωματικό τρίγωνο είναι αυτό εδώ. Το μέσα. Το χρωματικό τρίγωνο του HDR Dolby Vision είναι αυτό. Πολλές τηλεοράσεις και η πληθώρα τηλεοράσεων δεν μπορούν να κάνουν αυτό το χρωματικό τρίγωνο και έχουν αυτό εδώ. Υπερδιευρυμένο το λεγόμενο DCI-P3. Οπότε τι κάνουν, παίρνουν το χρώμα αυτό εδώ που είναι κανονικά η ταινία και προσπαθούν να το προσαρμόσουν εδώ μέσα. Δηλαδή φανταστείτε ότι έναν τόνο του πρασίνου εδώ δεν θα πρέπει να φορέσει εδώ πέρα. Ή δεν μπορεί να το παραλείψει, αλλά θα πρέπει αυτό που είναι εδώ να το φέρει κάπου εδώ. Λίγο περίεργα. Αυτό πολλές φορές που οι περισσότεροι από εμάς δεν ξέρουν τι κάνει. Όλες οι ταινίες, οι παλιού τύπου, ήταν οχτάβητες. Δηλαδή είχαμε αυτό εδώ το degradation. Από μαύρο μέχρι λευκό. Τα μηχανάκια, τηλεοράσεις προβολής, σου λέγανε ότι ναι, εγώ παίρνω 8 bit σήμα το οποίο είναι γραμμένη ταινία, αλλά εγώ μπορώ να την κάνω 10 bit ή 12 bit. Αλλά κάνει εσωτερική επεξεργασία του σήματος για να μου δώσει ένα τέτοιο degradation ή ένα τέτοιο degradation. Οι καινούργιες ταινίες είναι ήδη γραμμένες εδώ. Οπότε, αν έχετε κάποιο media player, παίζετε από PC, ή αν έχετε κάποιο άλλο είδους συσκευή, καλό είναι να το βάλετε σε 10 bit όταν βλέπετε όμως HDR, Dolby Vision, Netflix γενικότερα ή οποιαδήποτε άλλες ταινίες. Λοιπόν, και εδώ είναι ο σκοτωμός. Η εικόνα μας είναι μαύρο και έχω ασφάλμο, έχρωμο και πάει λέγοντας. Το σήμα που φεύγει από την επανοσφαιριακό όλα τα κανάλια, το πάω πάρα πολύ αυτά, είναι αυτό το στίγμα. Αυτό. Άρα καταλαβαίνετε τη διαφορά. Και εμείς στο σπίτι μας παίρνουμε τουλάχιστον σφαίρο. Άρα χρωματικά, μπορεί να καταλάβετε το σύνολο αυτού σε σχέση με το σύνολο αυτού, πόσο μεγάλη διαφορά έχει. Και αυτό γίνεται εσωτερικά μέσω του δικτύου του ΟΤΕ, το οποίο δεν είναι το σύνολο. Γιατί τώρα περνάμε μέσα από τον ΟΤΕ. Παλιά ήταν στην 3η Σεπτεμβρίου, τώρα πάει αλλού. Και γι' αυτό δεν βλέπουμε καν. HDMI. Γνωστό εδώ πάρα πολύ καιρό. Παλιά είχαμε να βλέπουμε μέχρι 300 MHz, τα λεγόμενα 1,4 πρωτόκολλο, μετά πήγαμε στο 2,1. Δείτε όμως ότι αναλόγως όσο πιο ισχυρό σήμα θέλουμε, αυτό εδώ έχει να κάνει με παιχνιδομηχανές, 4-2-2, 4-4-4. Για να έχουμε πολύ καλύτερο σήμα θα πρέπει να έχουμε και πολύ καλύτερο HDMI. Δεν είναι δυνατόν, δηλαδή δεν έχει να κάνει με το πόσο ακριβό ή φτηνό είναι, έχει να κάνει αν κλειδώνει ή δεν κλειδώνει. Αν κλειδώνει, μέσα στο site μου έχω αναφέρει τι γίνεται σχετικά με το μήκος και την ποιότητα του HDMI. Κάτι άλλο που θα πρέπει να ξέρετε είναι από εδώ και πέρα καλό είναι να χρησιμοποιείτε οπτική ίνα. Ένα καλώδιο οπτικής ίνας και όχι ένα καλώδιο απλό το χώριο που είχαμε. Δηλαδή ένα καλώδιο οπτικής ίνας είναι σαν το USB περίπου. Έτσι. HDMI με οπτική ίνα. Ναι, μπορεί να το δείτε, είναι αυτό εδώ. Και υπάρχει κάποιο μεσολαβεί κάτι ανάμεσα για να του κάνει οπτική ίνα και να του έχει. Καταρχήν αυτό έχει φορά. Δηλαδή σου λέει από την πηγή στο μέσο. Ωραία. Και μέσα εδώ είναι, ας το πούμε ότι είναι ενεργό. Και δεν δουλεύει να κάνεις, δηλαδή πώς θα βάλεις μάτιση. Μάτιση. Δηλαδή, ήθελα 12 μέτρα, πήρα 8, παίρνω άλλα 5 μέτρα για να 13 που κάνει. Θα πρέπει να το πάρεις από την άλλη. Είναι εύκολο γιατί δεν χρειάζεται στην παλιά
τι θες, για να κάνεις μια γωνία, αν μπαίνεις από τη γη ή οτιδήποτε, πρέπει να έχεις ανοιχτή καμπή. Διαφορετικά θα σπάει. Αυτό όμως μπορεί να κάνεις τη γωνία πολύ πιο εύκολα. Δεν είναι κάτι σαν να μην γύρες, είναι πολύ πιο εύκολο και να περάσει. Ονομάζονται αυτά και ονομάζονται. Τι κοίτα. Μεγάλη πλαστική. Ναι. Οι τιμές έχουν εξομαλυνθεί σε σχέση με το HDMI το απλό. Η οπτική είναι ανάλογα με τα μέτρα, έχει να κάνει με το πόσο. Ένα αντίστοιχο δεκάμετρο. Ένα αντίστοιχο δεκάμετρο μπορεί να ξεκινήσει από 150 ευρώ και να φτάσει με Και το αντίστοιχο που δεν είναι οπτική. Δεν θα το συνιστούσε γιατί σε πολλά μέτρα δεν μπορεί να κλειδώσει. Μπορεί να δώσει. Δηλαδή, κοίτα, εφικτό είναι το 8 μέτρο. Από εκεί και πέρα, οτιδήποτε άλλο δεν θες οπτική. Αναγκαστικά, τίποτα άλλο. Τώρα, συσκευές. AV ενισχυτής, το Blu-ray Max, το Media Player, το οτιδήποτε άλλο. Στο ελάχιστο μήκος, για να μην έχετε θέμα, θα παίρνει τα 2 μέτρα. Δεν μας ενδιαφέρει αν η συσκευή είναι μία εδώ ή άλλη από κάτω. Καλή ώρα έτσι. Και να είμαστε στο μισό μέτρο. Το ελάχιστο ασφαλές είναι τα 2 μέτρα. Και να μην δέχεται ούτε λειψή, ούτε πρόβλημα. Συνδέονται συνδέονται. Δηλαδή να μην συνδέονται τις συσκευές μεταξύ τους. Γιατί πολλές φορές και εκεί που παίζει, την πρώτη φορά μετά από λίγο διακόπτει. Ξανά διακόπτει. Δεν φταίει το ποιότητα του καλωδίου, φταίει το μήκος. Έχει παρατηρηθεί σε πολλούς σύγχρονους ενισχυτές από τους μαζικούς τέλος πάντων αυτούς της αγοράς, τσιπάκια ιδιαίτερα της Denon είχαν θέματα ώστε να κλειδώνουν και με συγκεκριμένες προβολές τηλεοράσεις. Οπότε καλό είναι να υπάρχει αυτό το είδους η ασφάλεια. Ή αν έχετε τη δυνατότητα, κάποιος γνωστός να σας στήσει για το δικό σου setup συγκεκριμένο καλώδιο. Δεν έχει να κάνει ένα ευθυνό ακριβό, αν αυτό το καλώδιο κάνει με αυτό το σετάκι. Το 8K. Το 8K και να πάρεις τώρα ένα καλώδιο το οποίο να μπορεί να περάσει 8K, δεν έχουμε 8K. Και όλες τις τηλεοράσεις. Rui Pro είναι μια καλή εταιρεία. Σημειώστε το αν θέλετε, είναι μια καλή εταιρεία. Παίζει με το περισσότερο με τις περισσότερες συσκευές. Λοιπόν, να πάμε τώρα στο γιατί η ρύθμιση είναι απαραίτητη. Λοιπόν, τι κάνουμε. Αν έχουμε προβολέα, ρυθμίσουμε προβολέα σύμφωνα με το περιβάλλον, γιατί έχουμε τα βάνια, έχουμε ανακλάσεις διάφορες. Αυτό έχει να κάνει με το να φτιάξουμε το. Καταρχήν θα φτιάχνουμε μια τηλεόραση ένα προβολέα, βάζουμε σήματα γεννήτριας, βλέπουμε πώς παίζει και αυτό είναι το ένα κομμάτι. Μετά θα πρέπει να φτιάξω το κομπιούτερ να παίξει καλά σε σχέση με τη τηλεόραση το προβολέα. Το media player το ίδιο. Οπότε τι έχουμε, φτιάχνουμε πρώτα το προβολικό μέσο, δεν έχουμε το ταιριάξουμε τα υπόλοιπα κομμάτια. Όταν φτιάξουμε την εικόνα μας, τις περισσότερες φορές μειώνεται η κατανάλωση, γιατί δεν είναι όλα ενεργά. Και δεύτερον, γλιτώνουμε και τη ζωή της λάμπας. Όσοι από εσάς έχετε προβολέα, θα πρέπει να το πω, δεν θα είσαστε τσιγκούνιδες στη χρήση του. Δηλαδή, δεν θα ανάβετε και θα κλείνετε τον προβολέα για να γλιτώσω τα 5-10 λεπτά που θα πάω μια τουαλέτα, θα πάω να φάω ή οτιδήποτε. Αφήστε το να παίξει. Ράτο, δείτε σε ποια σκηνή είστε και βγαίνετε πάλι πίσω. Όχι να πατήσετε pause, να παίξει. Δεύτερο και σημαντικότερο, δεν θα πρέπει ποτέ να κάνετε δοκιμές με αυτές τις συσκευές. Δηλαδή, δεν βάζω και βγάζω HDMI. RCA βγάλετε ό,τι θέλετε. HDMI δεν βάζετε και βγάζετε. Θα κλείσετε μια από τις δύο συσκευές, δεν θα έχει ρεύμα. Γιατί όπως και να είναι τώρα που το τραβήξω εγώ, αύριο μεθαύριο, αυτές οι συσκευές μπορεί να μην λειτουργούν μεταξύ τους. Δεν έχει θέμα το PC μου, δεν έχει θέμα τηλεόραση. Μεταξύ τους επικοινωνία. Όταν βάζω ένα HDMI, τι κάνω, μεταφέρω πληροφορίες μέσω του ήχου editing. Δηλαδή, γεια σου, εγώ είμαι ο Μανώλης, εσύ είσαι ο Κώστας, δουλεύω σε αυτές τις συχνότητες, αυτό το χρωματικό τρίγωνο, αυτή την πληροφορία. Πολύ εύκολα να καταλάβετε αν έχει χαλάσει κάτι, αν έχετε ένα PC, μπείτε μέσα, εδώ θα την αναγνωρίσει σαν Sony, bla bla bla. Αν δεν το δείτε αυτό και δείτε ένα monitor PNP, plug and play, πάνω να έχετε χάσει αυτή την επαφή. Δηλαδή έχει δει ένα monitor και να είναι αυτό. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και στα PC σας με εξωτερικές οθόνες. Άρα, καλό είναι, εάν έχω προβολέα, δεν το σβήνω την πηγή μου και αλλάζω HDMI, ακόμα και το NCT. Πάντα η πηγή πρέπει να κλειστεί. Πάντα η πηγή είναι σημαντικό να είναι. Εάν έχω προβολέα, για να το σβήσω θα πρέπει να κρυώσει, να το ξανάψω για να μην κάνω τέτοια πράγματα. Ναι, η πηγή. Αν έχω τηλεόραση, κλείνω τηλεόραση ή βγάζω τηλεόραση από το ρεύμα. Δηλαδή, αν και κλειστεί να είναι τηλεόραση, περνάνε 5 volt μόνιμα. Δηλαδή, αν πάτε και κάνετε έτσι λίγο, θα κάνει σμηθυρισμό. Άρα περνάει ρεύμα. Μανώλη, κάνει βέρσο το ρεύμα. Κάνει βέρσο το ρεύμα. Ένα από τα δύο νέο. Προτείνω να το βάζετε το ρεύμα. Κλείσε ένα πολυδιακόπτη. Το standby δεν είναι. Όχι, το standby περνάει ρεύμα. Πάντα περνάει ρεύμα.
Γι' αυτό και η κατανάλωση. Όταν συνδέει συσκευές έναν AV ενισχυτή, Το ίδιο. πρέπει να είναι κλειστό και να ενισχυτή. Ναι. Δηλαδή, τι θες έναν AV με μια τηλεόραση. Ναι. Okay. Έχεις όλες τις καλωδιώσεις, τα βάζεις μέσα και τελευταία στιγμή πατάς τον διακόπτη. Αν έχεις πολύ πίσω, ή βάζεις μία από τις δύο συσκευές, την τελευταία να πάρει μπροστά. Τόσο απλό. Αυτό το λέω μόνο και μόνο για να υπάρχει ασφάλεια και να μην μείνει κάποια στιγμή κάποια με την απορία γιατί εμένα δεν παίζει. Έχει τύχει σε πάρα πολλούς. Δεν είναι κάτι. Πλέον το HDMI δεν είναι. Έχει τα καλά του, αλλά έχει τα άσχημα. Δεν είναι σαν τα RCA που κάνουν αυτό και βάζουν και βάζουν. Ας πούμε και από το RCA που είναι στο subwoofer, το μόνο θα κάνει ένα μπουμ. Αυτό. Εδώ όμως χάνει την επικοινωνία. Στο άλλο δεν χάλασε τίποτα. Λοιπόν, τι διορθώνουμε. Τώρα είναι στην πλάτη, θα μιλήσω μετά πιο κτένει αυτό. Κοντράστ, το χρώμα και το team, το sharpness, το grayscale είναι χωμαλό, τη γεωμετρία αν μιλάμε για μεγάλους προβολείς και το count που είναι ακόμα πιο σημαντικό. Λοιπόν, αυτό ίσως να σας μπερδεύει, θα το προσπεράσω γιατί έχει να κάνει με τα παλιάς τεχνολογίες και νέες τεχνολογίες. Λοιπόν, έχουμε μια καρτέλα. Πάντοτε υπάρχει πληροφορία που είναι below black και το μαύρο μας. Τι θα πρέπει να φτιάξω έτσι το μαύρο, ώστε αυτό εδώ να μην φαίνεται. Αν πάρουμε μια τηλεόραση και αν πάρουμε ένα προβολέα, ας πούμε ότι θα το κάνω ένα απλό παράδειγμα. Ας πούμε ότι έχουμε ένα χωράφι. Εντάξει, έχει μια πρόσωψη εδώ και μια πρόσωψη εδώ. Ωραία, αυτό είναι το μαύρο και αυτό το λευκό. Δεν μπορώ να πω ούτε στο γείτονα, ούτε χάρη στο γείτονα το χωράφι. Το πάμε σε αυτό. Το αν βλέπω τα μαύρα ενδιάμεσα, είναι ένα απλό παπαδάκι που λέγεται γάμα. Δηλαδή τις λεπτομέρειες στα χαμηλά. Δηλαδή, εδώ αν κάνω αυτό το διαμάδος που κάνει εδώ το μανίκι με οτιδήποτε άλλο, ή τα σκοτεινά, δεν έχει να κάνει. Αν το κλειδώσει αυτό, τελείωσε. Είναι πάρα πολύ εύκολο να το δεις. Με αντιστοιχεία πατερνάκια. Το ίδιο και εδώ, από εδώ και πέρα ξεκινάει η πληροφορία. Και στο 246, από εδώ και πέρα δεν θα πρέπει να φαίνεται. Θες πιο φωτεινό. Προβολέα, θες μια φωτεινή τηλεόραση, έχει κάνει λάθος επιλογή. Δεν μπορεί να τις ορίσεις. Θα χάσει στοιχεία από την εικόνα. Το μαύρο. Τελείως μαύρο, ελάχιστα έχει πάει λέγοντα. Είναι υπερφωτισμένο για να μπορείτε να τα βλέπετε. Δεν έχει να κάνει τηλεόραση, που το έχω βγάλει έτσι, από να το δει. Αντίστοιχα με το λευκό. Αυτή είναι μια μικρή καρτέλα για να δείτε πόσο καλό degradation έχετε, πόσο καλά έχετε το λευκό και πόσο καλά το μαύρο. Φανταστείτε αν πάτε στην τηλεόραση και έχετε ένα τέτοιο πατενάκι, πάτε το κατεβάσετε ίσως και από το ίντερνετ. Αν πειράξετε και ανεβάσετε το contrast, αυτό εδώ θα δείτε ότι κάποια στιγμή θα αρχίζει να φέρνει χρώμα. Που σημαίνει ότι κάποια τα τρία χρώματα έχει τερματίσει, δεν μπορεί να δώσει άλλο και προβόλευε τα υπόλοιπα. Καρτέλα για να μπορούμε να δούμε το χρώμα. Δεν μπορεί να πει κάποιο Μανώλη, αυτό το χρώμα είναι πολύ λίγο. Υπάρχει ειδική καρτέλα με το αντίστοιχο φίλτρο που θα πρέπει τι. Όλα αυτά εδώ, ιδιαίτερα αυτό και αυτό, να μην έχουν διαφορά φωτεινότητας. Θα πρέπει όλη η φωτεινότητα να όπως τη βλέπετε. Άρα είναι πολύ εύκολο με αυτό το φίλτρο. Κατεβάζω το κόρο, ανεβάζω το κόρο, βλέπω τη διαφορά. Όταν είναι ένα χρώμα όπως εκεί, μπλε, πάω να πούμε σωστά χρωματικά. Το αν μου αρέσει παραπάνω το χρώμα ή όχι είναι άλλο. Το τσιπά, άλλο το σωστό, άλλο το preference. Ναι, το τι μου αρέσει. Αυτό εδώ στο πιανό και το Magenta Block έχει να κάνει με την προηγούμενο, αν είδατε που έγραφε tint. Μπορείς τη Magenta να κάτσεις να παίξει, να γίνει λίγο, να έρθει λίγο προς το μπλε ή να έρθει περισσότερο προς το κόκκινο. Ένα από τα δύο. Δηλαδή πειράζοντας το κανάλι του κόκκινου και το κανάλι του μπλε, αυτό εδώ αρχίζει και χαλάει. Ίσως αυτό να μην είναι πολύ κατανοητό. Θα το δούμε μετά. Στους προβολείς. Έχει να κάνει με τη σύγκληση. Πήγατε κάτω στη Sony καθόλου. Προβολείς όπως είναι η Sony, όπως είναι η Epson, όχι η DLP, η LCD, έχουν τρία πάνελ που φτιάχνουν την εικόνα. Το ένα είναι το κόκκινο, μετά έχετε το μπλε και από πίσω έχετε το πράσινο. Όλα αυτά πρέπει να είναι ευθυγραμμισμένα. Εάν δεν είναι, θα δω αυτό το πράγμα. Οι σύγχρονοι προβολείς έχουν μέσα ρυθμιστικά, τα οποία αρχίζει και επηρεάζεται και μετά να τα φέρεις σωστά. Ιδιαίτερα σε προβολέα, προβάζουμε ακριβώς να κάνετε απέναντι και δεν χρησιμοποιούμε ποτέ το εκιστόν. Δηλαδή, αν η εικόνα μας είναι έτσι, και βγαίνει έξω, δεν θα πάω ηλεκτρονικά να την πειράξω να έρθει σωστά. Γιατί χαλάει όλη η εικόνα και μετά θα πρέπει να τη φτιάξει μέσω τη οξύτητα που θα σου βγάλει πρόβλημα.
Αυτό είναι αντίστοιχο. Πώς είναι τα τρία διαφορετικά χρώματα. Το overscan και το crop, νομίζω δεν χρειάζεται κάτι να πούμε. Όταν καθόμαστε και βλέπουμε τηλεοπτικό σήμα, να ξέρετε ότι η εικόνα μας είναι εδώ στο 5%. Σε όλη εδώ την πληροφορία γύρω-γύρω, που δεν φαίνεται, περνάει το guide και λοιπές πληροφορίες που έχουν μέσα τα κανάλια. Δηλαδή τώρα στις καινούργιες τηλεοράσεις βλέπετε ότι εκεί που παίζει και μια διαφήμιση ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό περνάει μέσα από αυτό το κανάλι που δεν βλέπετε. Το ασφαλές είναι το 5% για το τηλεοπτικό σήμα. Το ίδιο με το pixel cropping που βλέπετε εδώ. Αυτό έχει να κάνει αν μπείτε μέσα και πείτε αν θέλετε να είναι 4-3 zoom, real, native, το home key τηλεοράσεις και προβολής. Και αυτή έχει να κάνει με την ομοιομορφία. Ομοιομορφία. Το βλέπετε, αυτό είναι περισσότερο σε συντρίπο. Εδώ έχει πιάσει ένα από τα πάνελ, έχει πιάσει σκόνη, αποτέλεσμα να έχει το ζητά. Το ίδιο και εδώ σε άλλα σημεία, εδώ πρέπει να είναι έτσι. Ομοιομορφία, κάτι αντίστοιχο βλέπετε και στις LCD τηλεοράσεις. Που αν είσαστε κάθετα, βλέπετε μια χαρά το λευκό ή τις ρίγες της μάπης που είδαμε πριν. Όταν έρχεται υπογωνία ή πάτε σε σχήμα πετάλ, θα δείτε ότι αλλάζει χρωματικά. Συνήθως πρασινίζεται μια μεριά, μπλεδίζει από την άλλη. Λοιπόν, να το πω εγώ ή θέλω να διαβάσετε λίγο και να αντίσω μετά με το επόμενο τις απορίες. Εξής θα δω σήμερα. Ωραία. Τι θα πρέπει να έχει το γκάμα. Το γκάμα είναι η σταδιακότητα του ότι έχουμε ένα εισερχόμενο σήμα υπό μορφή ηλεκτρισμού και βγαίνει σε μορφή φωτεινότητας. Αλλά τι θα πρέπει αυτό το πράγμα να είναι γραμμικό. Δηλαδή έχω αντίστοιχο βολτάζ, αντίστοιχη φωτεινότητα και θα πρέπει να έχει μια γραμμικότητα. Παλιά όταν πήγαν οι κάμερες δεν είχαν τη δυνατότητα να τραβάνε γραμμικά. Οπότε τι έπρεπε οι κατασκευαστές των τότε προβολικών μεσοτηλεοράσεων ή όλα αυτά, ενώ τραβάει έτσι η κάμερα, τι ήρθαν οι άλλοι να το προβάλλουν έτσι ώστε να μου βγει μια γραμμικότητα. Δηλαδή τι κάνουμε, ακόμα και σήμερα, πριν λίγα χρόνια τέλος πάντων, γράφαμε λάθος, διορθώναμε για να μας βγάλει το σωστό αποτέλεσμα. Νομίζω ότι αυτό είναι κατανοητό μέχρι στιγμής. Σαν το Ρίγα, σαν τη Ρίγα. RIA, του σήματος του ηχητικού λες. Μπράβο, ναι. Το αποτέλεσμα του γάμα όταν πειράζω, και αυτό σας είπα πριν, δεν έχει να κάνει με το μαύρο και το λευκό. Αν θέλω να δω εδώ τις λεπτομέρειες, ένα καλό ή ένα κακό γράμμα, το καταλαβαίνω. Εδώ βλέπω ότι το γράμμα είναι λάθος. Εδώ είναι υπερφωτισμένο. Το σωστό είναι το τρίτο. Δεν μπορώ να βλέπω έτσι. Σε καμία περίπτωση. Αλλά ό,τι και έτσι. Αν τη λεπτομέρεια. Άρα τι πρέπει. Είναι στάνταρ το νούμερο για το. Με τον γάμα. Ναι. Το γάμα πρέπει να είναι κανονικά 222. Στις κυρίες συνταγές έχουμε το BT1886, το λεγόμενο EOF, το οποίο τι είναι, ένα γάμα 2,4 ψηλά. Όταν λέω ψηλά εννοώ από το 20 ερή και μετά. Και χαμηλά είναι στο 2. Δηλαδή δεν έχω. Αν το πάμε. Λοιπόν, το γάμα πλέον είναι της μορφής, δεν είναι έτσι. Ωραία. Αρχίζει και γίνεται λίγο φωτεινό στα χαμηλά και μετά αρχίζει και έχει μια πιο απότομη γραμμή. Δηλαδή έχω ένα 2 στην αρχή και μετά φτάνω στο 2,4. Έχει αυτό γιατί πλέον οι τηλεοράσεις συμπεριφέρονται πολύ καλύτερα. Γιατί αν είχα ένα 2,4 να αρχίσει ένα σκοτεινό ή ένα 2,2 θα ήταν στο χαμηλά, εδώ θα ήταν πάρα πολύ σκοτεινό. Αυτές τις τηλεοράσεις για το θέμα προστασίας και OLED τουλάχιστον, μετά από λίγη ώρα το μαύρο αρχίζουν και πέφτουν. Γιατί προστατεύουν στο πάνελ. Άρα τι κάνεις, αρχίζεις εδώ σιγά σιγά να χάνεις. Έχει διαφορά στο σύγχρονο. Ναι. Δηλαδή, Αυτό είναι το αντίστοιχο γράμμα. Αυτό είναι το που το 886. το ότι μπορεί να το στη ρίγα σου με είναι στην ίδια σου, είναι διαφορά σου το μάμα σου μια όλη ή θέλει να πέσει πάρα πολύ γρήγορα. Αν κάτσω εγώ και βάλω αυτό εδώ το λευκό συνέχεια, εγώ θα συζητήσω για 10 λεπτά. Δείτε ότι η φωτεινότητα θα αρχίσει να περτσίσει. Για να προστατεύει το πάνω. Για να προστατεύει το πάνω με τίποτα. Ενώ δεν το κάνει ποτέ αυτό γιατί δεν έχει νόημα. Όχι. Λοιπόν, τι λέμε artifacts, οτιδήποτε δεν υπάρχει στο σήμα και μπορεί να το γίνει με αυτή τη μορφή. Αυτό το βλέπω πάρα πολύ συχνά στο Star, συνήθως στα βράδια. Δείτε ένα τέτοιο πράγμα στη σκοτεινά του, στι ταινίε και βάσει. Δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό. Και αυτό είναι το αντίθετο.
Δηλαδή, ένα κιλό αντικείμενο να έχει που λέμε κουρίτσες. Το πω πολύ απλά. Δεν ακολουθεί κανονικά κίνηση. Λοιπόν, το μέλλον δεν ξέρω τι θα είναι. Συνήθως λένε ότι θα είναι microLED, λιγότερο ανοιγοβόρες, περισσότερη φωτεινότητα και πάει λέγοντας. Αυτό όσον αφορά. Μαύρα. Κοίτα να δεις, Σωτήρη, ο περισσότερος κόσμος, γιατί από μια ηλικία και μετά, αυτό το οποίο θέλει είναι φως και χρώμα. Δυστυχώς από μια ηλικία μετά έχεις presbyopia, αν όσοι δεν έχουν τη μοιοπία και όλα αυτά, κάθεσαι έτσι και βλέπεις, ακόμα και το μενού να πας να φας, θες φως. Μπράβο. Άρα τι θα πρέπει, να το κάνω λίγο πιο φωτεινό. Αν το κάνω φωτεινό και τα μαύρα. Δεν έχεις καθόλου τα μαύρα. Γιατί αν ανοίξω τώρα εγώ την κουτίνα, αυτό που είναι μαύρο από πίσω θα σου φανεί κατά μαύρο. Γιατί το μάτι δεν προλαβαίνει να ανοίξει η ήριδα. Όταν έχω μαύρο και είμαι σε μαύρο περιβάλλον, τι κάνει η ήριδα μου? Ανοίγει για να πάρει περισσότερο φως. Όπως είναι μια φωτογραφική μηχανή. Άρα πρέπει να πάρω ένα φως. Όταν του ρίξω ξαφνικά ένα φακό στο μάτι, τι κάνει? Αμέσως κλείνει. Ωραία. Κλείνει γρήγορα. Για να φτάσει στο μαύρο, η ήριδα μας πάει αργά προς τα πίσω. Το τέχνασμα που το έχει κάνει πρώτα η Philips, τι είχε βάλει το Abilite? Για να μπορεί να σου κάνει παιχνίδια στον χώρο? Όχι. Η ίδια το πάνω της δεν είχε μαύρο, οπότε τι έκανε τεχνικά? Σου ρίξε την αντίστοιχη του ματιού. Σου είχε από πίσω ένα φως, ποτέ δεν έβλεπες μαύρο, οπότε οτιδήποτε άλλο ήταν. Έχει να κάνει με τα παιχνίδια. Για την εποχή ωραίο τέχνασμα. Κοίτα δεις, για την εποχή ήταν πολύ ωραίο και το έχει ακόμα. Και ο κόσμος το θέλει. Και πολλοί ας πούμε σου βγάζουν την κλειδίδια, καταντών σου είναι λεντάκια, πλήρω περιμετρικά. Ας έρθουμε σε αυτήν την τηλεόραση. Λοιπόν, έχουμε, καταρχήν να ευχαριστήσω τον κύριο Βαγγέλη Λάμπρη και τη Sony που μας έδωσαν την τηλεόραση. Είναι ολοκαίνουργια. Εγώ την άνοιξα, δεν έχει έρθει ακόμα στην Ελλάδα. Είναι η Α95L. Όσοι είσαστε στα διάφορα φόρουμ και βλέπετε τα αμερικάνικο, είναι στο HDP Test, έχει βγει από τις καλύτερες τηλεοράσεις. Το τελευταίο, έχουμε και από την LG. Είναι μια τηλεόραση 65 inch με το πάνελ του QD OLED της Samsung. Βλέπετε γωνία θέσης, είναι εύκολο να το δείτε έτσι. Δεξιά-αριστερά το πείτε του χρώματος όπως λέγαμε πριν. Και αυτό έχει να κάνει με τον εσωτερικό δίσκο, αν θέλετε να γράψετε μια ταινία οτιδήποτε άλλο, και φυσικά με το media player. Η τελευταία γενιά η Sony είναι πολύ καλύτερη από τις προηγούμενες, όχι όσον αφορά το media player, όσον αφορά το πόσο γρήγορα διαβάζει ένα σκληροδίσκο. Δηλαδή, άμα ένα δίσκο με ένα τεραβάιτ, θα δείτε ότι στο ένα θα κάνει 10-15 λεπτά κάθε φορά που κάνει ανανέωση, θα βλέπει και τα τεμάχια που έχει μέσα, ενώ σε αυτό έρχεται πολύ πιο γρήγορα. Για και μιλάμε εδώ γιατί το σημείο. Η τηλεόραση 55 βγαίνει στα 3.300. Αυτές τις τιμές είναι ό,τι βρήκα στο διαδίκτυο. 65 αυτή έχει στα 400 και 77 που είναι το μεγαλύτερο μοντέλο φτάνει στα 6.700. Ναι, όχι γιατί κάποια στιγμή θα δούμε και πόσο κάνει αυτή. Εκεί ξεκινά. Παρατζίδηση. Ωραία. Θα πάρεις ένα πανί, θες άλλο 1,5 χιλιάρικο, θα θες καλωδιώσει στο σπίτι και μετά έκανα κανένα δικηγόρο γιατί είσαι σίγουρο. Να έχω και 130 έτσι στο και 65. Μόνος όμως. Να δω ποιος θα σου φέρνει το πιατάκι και τα φρούτα στο έτσι. Θα πετάνε και ένα πια. Θα πέσουμε κάτω από την πόρτα. Λοιπόν, έτσι λειτουργεί μια OLED τηλεόραση. Πολύ πιο απλά. Δεν χρειάζεται να πω παραπάνω. Η διαφορά στο φάσμα. Το φάσμα είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός, να το πούμε έτσι, χαρακτηριστικό στην εικόνα. Θα προσπαθήσω να πω με απλά λόγια. Δηλαδή, αν πάω να φωτογραφώ ένα ούβανο και εγώ έξω στο να μετρήσω τον ήλιο, που είναι η πηγή που θα σκοτώσω, θα δείτε ότι έχω αυτή τη μορφή. Δηλαδή, έχω πίξ στο μπλε, στο πράσινο και στο κόκκινο. Πουθενά τα διάμεσα χρώματα δεν φαίνονται. Πουθενά. Εάν δούμε τις παλιότερες γενιάς της OLED, θα δείτε ότι εδώ είχα ολίγοντι κυανό με πράσινο και εδώ είχα ολίγοντι ματζέντα. Ως πολύ. Βλέπετε, δεν ήταν καθαρό. Αυτό έχει να κάνει με το πώς το λαμβάνει το μάτι μας. Τα χρώματα καθαρίζουν πολύ πιο ωραία. Όταν έχεις ένα καθαρό χρώμα, θα νομίζω ότι έχεις πολύ καλύτερη και ανάλυση και σάπελ ευκρίνεια. Όταν αυτά τα πράγματα δεν είναι σωστά, το πρέπει είναι αυτό που λέμε είναι λίγο. Αυτό ισχύει στις Quantum. Ναι. Αυτό ισχύει στις Quantum, καινούργια.
Χωρίς να θέλω να κάνω διαφήμιση, υπάρχει μάρκα στην αγορά που βγάζει και Quantum, αλλά έχει και QLED, οι οποίες το χρώμα του προσώπου είναι λίγο περίεργο. Όσοι είναι λίγο μεγαλύτερης ηλικίας, παλιά όταν ζωγραφίσαμε, ξύναμε λίγο το χρωματικό μολύβι και το περνάμε με ένα μπαμπακάκι και να κάνουμε ζωγραφιά. Να γεμίσουμε τέλος πάντων ζωγραφιά. Δεν το κάναμε έτσι. Αυτό το πράγμα σου κάνει. Η επιτρεπίδα δεν σου είναι. Διαφορά στο φως. Προηγούμενης γενιάς OLED, νέας γενιάς OLED. Πάνελ της LG. Και η Sony είχε την Α9 με J. Αυτό είναι το πάνελ της QLED. Και πού βρίσκεται αυτή η διαφορά. Εκείνο με αυτό έχει διαφορά στη φωτεινότητα. Αυτό γιατί το έβαλα. Αυτό είναι ένα από τα προγράμματα που χρησιμοποιώ. Από μαμά η φωτεινότητα όταν φτάνει τα 1716 nits, που είναι πάρα πολύ μεγάλη, σε ένα πλαίσιο 10% της εικόνας. Είναι 716. Και βλέπετε εδώ ότι έχω 18% περίπου λιγότερο κόκκινο, αυτό είναι στο λευκό, ξαναλέω. Τίποτα στο πράσινο και 60% στο μπλε. Το μπλε είναι αυτό το οποίο δημιουργεί περισσότερη φωτεινότητα στην εικόνα. 1700, ενώ η προηγούμενη γενιά ήταν κοντά στα 800-850. Μιλάω για την ίδια εταιρεία, τη Sony, αλλά σε παλιότερο μοντέλο. Ρυθμισμένη σχετικά κοντά, στα 1300 nits. Περίπου τόσο είναι και ρυθμισμένη κανονικά. Αυτό έχει να κάνει με την ακρίβεια. Αυτό είναι προ-καλυμπεραρίσματος, μετά καλυμπεραρίσματος. Μια διάρκεια που είναι περίπου τις 2,5 με 3 ώρες η ρύθμιση. Βλέπετε εδώ το σφάλμα, εδώ το σφάλμα. Εδώ το σφάλμα το δείτε είναι 0,9. Να ξέρετε ότι το μάτι καταλαβαίνει το οποιοδήποτε σφάλμα πάνω από 3. Αρχίζει να το καταλαβαίνει ένα ίδιο μάτι και πάνω από 5 το υπόλοιπο. Και μαμά όπως είναι, βλέπετε ότι έχει 5,7 στο maximum. Εδώ είναι το λεγόμενο color checker. Εδώ έχει να κάνει με το πόσο φτάνει τα χρώματα, πρόσωπα, σχιάσεις και όλα τα υπόλοιπα. Το αφήνω λίγο παραπάνω για να το δείτε. Είναι τελείως διαφορετικά πράγματα το πριν και το μετά. Βλέπετε αυτό που σας είπα ότι εδώ, ενώ ξεκινάνε σχεδόν η ίδια, βλέπετε ότι στα φωτεινά έχει φύγει το μπλε και το κόκκινο υπολείπεται. Δηλαδή, αν αυτό δεν το θέσει όπως ήρθε εδώ, η φωτεινότητα πέφτει λόγω του μπλε. Να ρωτήσω κάτι. Στο πώς καλυμπρές που η από κάτω γραμμή, από τα χρώματα. Στο, Ναι. το σφάλμα. Α, το σφάλμα. Εδώ έχει ένα σφάλμα 0,4 μέσο όρο για τον γκρι. Έχω το γκρι, έχω και το χρώμα. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Λοιπόν, στο γκρι εδώ έχω 3,5 και βλέπετε το σφάλμα που είναι. Ανεβαίνει το σφάλμα. Να το. Δηλαδή, αυτό εδώ που βλέπετε είναι το σφάλμα. Ενώ εδώ πέρα 0,4 και είναι στους 50, στα 50 ερή. Αυτό έχει να κάνει και με τον γάμο της τηλεόρασης. Βεβαίως, μόνο. Το σφάλμα έχει να κάνει με το RGB και έχει να κάνει και με τη φωτεινότητα. Ένα πράγμα το οποίο δεν βλέπετε. Αυτό το χρωματικό τρίγωνο είναι δύο διαστάσεων. Έχει ένα συγκεκριμένο σημείο, αυτό εδώ, αλλά όμως δεν βλέπετε το τρίτο που είναι το φως. Αυτός είναι ο λόγος κιόλας που όλα τα πάνελ που έχουμε εμείς τα γήινα, τα προηγούμενη γενιά τέλος πάντων, έχουν κυρίως όταν το λευκό μπλεδίζει. Ναι. Εκεί μπαίνετε εσείς και το κάνετε το λευκό πιο λευκό και μπλε. Ναι. Όπως επίσης, ίσως μερικοί δεν το ξέρετε, το λευκό της LED είναι, ναι μεν είναι 6.500, αλλά είναι διαφορετικό συνταγμένο από το λευκό σε μια LCD. Δηλαδή είναι το κλασικό 0329-313 είναι τελείως διαφορετικό γιατί έχει να κάνει με το spectrum που λέγαμε πριν, το φάσμα, που αν το φέρω εγώ μια OLED της προηγούμενης γενιάς σωστές συνταγμένες, στα μάτια θα τα καθετήσει το λευκό. Δηλαδή θέλεις και άλλη εμπειρία πάνω στο συγκεκριμένο γάμο. Η σχετική βιογραφία έχει δώσει η Sony σε αυτό. Λοιπόν, πάμε στο HDR. Ενώ πριν λέγαμε ότι το γάμο μας πρέπει να είναι γραμμικό, στο HDR πλέον σου λέει ότι ξέρεις κάτι, ναι, κλιπάρω κάπου εδώ στα 70 αερί και αρχίζω το υπόλοιπο δεν έχει πληροφορία μεγίστης φωτεινότητας. Γιατί δεν υπάρχει πληροφορία, η πληροφορία υπάρχει στο grayscale. Αλλά μεγίστης φωτεινότητα δεν έχει. Αυτό έχει να κάνει με το SDR, τη τηλεόραση αυτή πώς είναι από μαμά. Εδώ βλέπετε πώς είναι αυτό που λέμε ένα matrix χρωμάτων συντεταγμένες σε. Εδώ πρέπει να είναι κοντά στα 2.500 μετρήσεις και βλέπετε ότι το κάθε ένα στοιχείο πέφτει κανονικά. Εδώ είναι η αμάωση, γιατί κάθε φορά
όταν ελέγχουν μια OLED τηλεόραση, ποτέ δεν βάζει ένα πατερνάκι, τέλος πάντων μια κινήτρια συνέχεια να είναι το ένα χρώμα μετά το άλλο. Του δίνει ένα λευκό ώστε να μπορεί να ηρεμεί λίγο το πάνελ και να έρθει στη σωστή φωτεινότητα. Δείτε το πώς είναι αυτό εδώ. Όσο κοντά είναι στα αναφορά και δείτε το λεγόμενο color volume. Αυτό έχει να κάνει με το χρώμα εδώ σε σχέση με το φως. Αυτό που λέγαμε η τρίτη διάσταση. Το λεγόμενο color volume. Μπορεί να το έχετε διαβάσει γενικότερα. Λοιπόν, νομίζω έχω τελειώσει την παρουσίασή μου. Ό,τι θέλετε, ερωτήσεις, ό,τι μπορώ να βοηθήσω, στη διαθέση σας. Δεν ξέρω αν αυτά σας φάνηκαν χρήσιμα. Κατανοητά, ώστε να βελτιωθώ στην επόμενη φορά. Γι' αυτό το λέω. Τι ελλείψεις έχω, να το πάω παραπέρα. Τώρα ο τρόπος παρουσίασης, αυτό σημαίνει την φορά. Αλλά σαν πληροφορία. Χρήσιμα όχι. Απολύτως. Το πιο χρήσιμο θα ήταν που το ρυθμίζει. Το πώς το ρυθμίζω. Εύκολο. Να τα βάλεις στον κατάλληλο άνθρωπο και το ρυθμίζει. Εύκολο. Είναι πάρα πολύ. Πώς μπορείς να είσαι πόσο δυνατόν πλησιέστερα. Εάν έχεις εμπειρία και αν έχεις και ένα καλό μάτι, μπορεί να φτάσεις ίσως περίπου στο 55-60%. Σε standard definition. Σε τι μέθοδο, με την κλασική ρύθμιση, τόσο χρώμα, τόσο κλικ, τόσο κοτέρ. Σου έδειξα πριν το χρόνο πώς να το φτιάξεις. Σου έδειξα πώς να φτιάξεις το κοτέρ και το brightness. Το γάμμα είναι εύκολο να το δεις. Άρα μέσα από τον κλασικό χειρισμό. Μέσα από τον κλασικό. Δεν μπορούσε όμως για το division. Εκεί το έχεις χάσει το παιχνίδι. Οι περισσότεροι από εμάς, ακόμα και εμείς που το μετράμε ή εμείς που διορθώνουμε, είναι περίεργο. Γιατί θα πρέπει να ξέρεις κάθε μια τηλεόραση που κλειπάρει. Αν έχουμε τηλεόραση ή αν δεν έχουμε τηλεόραση και προβολέα. Που είναι ακόμη πιο δύσκολο. Γιατί δεν μπορούν να εξελέγχουν τον τοπικό φωτισμό. Εκεί βρίσκεται εδώ. Θα σου προβολείς, Sony, 8000. Θα βάζει μια κανάλι. Δεν σου βάζουν στη φωτεινότητα που πρέπει. Δεν μπορεί να σου βάζει μια τηλεόραση. Γιατί αυτό θέλεις. Από κάτω δεν ξέρω αν είδατε τον 380 μεγάλο, το Sony. 10.000 νίτς. Είναι ο μοναδικός, σας δείξω στοιχεία αν δεν είναι εδώ πέρα, ο οποίος στο τρίγωνο και στην φωτεινότητα ήταν ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Κάτω δεν το βλέπετε καλά γιατί αυτό πρέπει να πάει εκεί στην πόρτα να ανοίξει τις 150 Hz και όχι να είναι εδώ κοντά. Γιατί θα έχουν, γιατί έχει πολύ φωτισμό σε μια οθόνη που έχει το hotspot το λεγόμενο. Εάν ήταν αν μπορούσε να βγαίνει το δωμάτιο, στην τουαλέτα τη πέντε και είναι τηλεόραση. Είναι με αντίστοιχη φωτεινότητα, δεν έχει χρόνο, δεν έχει λάμπα, έχει laser. Αν έχει τα χρήματα να το δώσει, μεγάλο καθιστικό, είναι μια τέλεια τηλεόραση. Πώς κοστίζει αυτό περίπου? 80.000. Πρόσεξε, αν πάτε κάτω παραδείστε, έτσι όπως είναι η προβολέας, έχει και 4 βιδούλες. Οι βιδούλες αυτές δεν είναι για να πάει στο ταβάρι. Αν θέλει κάποιο να βάλει άλλο ένα από πάνω, θα κάνει στάρκη και περισσότερη φωτεινότητα. Έτσι παίζουμε στα σύνολα. Και το 16 το λέει. Χαμαρέα. Θα δώσω, θα δώσω. Δύο προτζέκτορες. Δύο προτζέκτορες. Έτσι. Άμα είναι να φτάσουμε σε αυτό. Στο σφαίρα παίζει με δύο προτζέκτορες. Κάνω μια ερώτηση. Πώς είναι η διαφορά των 10 bit και 8 bit με έμφαση? Πώς το δει? Η έμφαση είναι στα επεξεργαστία. Άρα τι έχω. Εγώ τι βλέπω. Βλέπω HDR ή HDR. Γιατί τα δύο βλέπω. HDR. Άρα το σύμβολο που βλέπω είναι 10. Αν είναι HDR. Άρα τι κάνεις. Προσπαθείς να κάνεις επεξεργαστή για να το κάνεις πολύ πιο ομαλό το gradation. Αν κάνεις εδώ πέρα στις μάλλον σε HDR smoothness, αυτό που λέμε και το gradation, θα πάρει περισσότερες γραμμές. Αν πάρεις HDR, οι γραμμές θα ήταν ομαλό έτσι, στο ίδιο πριν. Θα έχει μεγάλη διαφορά το 10 bit με το 8 bit και έμφαση? Ναι. Οτιδήποτε μπαίνει και επεξεργάζει το σήμα, ναι, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να σου κάνει λάθη. Αυτό δηλαδή είναι ένας τρόπος τεχνικός για να καταφέρεις τα 10 bit ενώ δεν μπορείς να τα καταφέρεις μέσω αλγορίθμου που να τα πιάσει. Media player. Δεν σου μείνει μόνο μέσα στο μήνυμα τι θες να βγάλεις. Ήταν off, 8 bit, 10 bit, 12 bit. Δεν στο έχει και 36 τώρα. Nvidia, όλα αυτά φτάνουν εκεί. Δεν είναι ό,τι καλύτερο. Δεν είναι ό,τι καλύτερο. Ναι, μεν η τεχνολογία που παράγει μπροστά, ναι, μεν αναγκαστικά θα πρέπει να την πληρώσουμε. Αναγκαστικά έτσι πάει το παιχνίδι. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Δυστυχώς,
Αλλά θα πρέπει να ξέρουμε τι αγορά κάνουμε βάσει των αναγκών μας. Αν είχα, εάν είχα παραδείγματος ανοιχτά παράθυρα εδώ, ή το σπίτι μου ήταν ακόμα πιο μεγάλο και φωτεινό, δεν θα μπορούσα να πω σε έναν ανεμοναπολιτή, σε ένα πιθανό αγοραστή, ελάτε να πάρετε μια OLED. Δεν θα είναι φωτεινό, θα έρχεται την προηγούμενη γενιά. Θα με συγχωρείτε λίγο να ανοίξω ένα παράθυρο. Πάμε λίγο αέρα. Μάλλον, δεν είναι και μια. Έχει φτάσει φωτεινό να είναι. Αλλά εσείς βάφησε το δεξί υπέρ. Σε βάφησε. Πέρα από το να πάμε. Φωτεινό το σωστά και αυτό. Και φανταστικά με την μέρα. Τηλεόραση. Κάτσε να δούμε τώρα. Εκεί έχω την ώρα. Περνάει την δεν θα συνιστούσα όπως ήμασταν πριν να έχουμε μάξιο χρονικό. Γιατί θα λέω στο μάτι. Θα πρέπει να ξέρουμε δηλαδή ότι θα πρέπει να πιστογραφεί που θα πρέπει να ξέρουμε ότι όταν έχουμε ένα πληρονικό σήμα θα πρέπει να είναι σε μια απόσταση περίπου 40-50 πόντους. Είναι το επιφανή. Ενώ αν έχουμε HDR θα μπορούμε να έχουμε 60 κινητά. Περισσότερο σχολείο αυτό που ζητάνε είναι το 400 εξυπηρετήματα με ακριβώ πίσω θέση να μπορεί να πει σωστά ιδιωτικό σήμα. Έτσι, διάρκεια είναι περισσότερο. Σε φωτογραφίε από την άλλη του μonitor, πόσο καλά βλέπει το τελευταίο πίσω και να κάνει το γάμο. Γύρω να πειράξει το γράμμα, όλα αυτά αλλάζει. Αυτό είναι στάνταρ το πίσω. Να ρίξω λίγο το μυαλό. Πλέον έχει αλλάξει το μυαλό, έχει προτείνει. Έχει συνδετό μυαλό. Έχει μια game που αναπανηγωθεί πολλές από τις ρυθμίσεις που είναι καλύτερο εκπληκτά. Θα πρέπει να δούμε σημαντικά. Όσοι έχουν ειδικά να δουν, ειδικά να πέρα από τα ιδιαίτερα και λοιπόν, αυτή έχει είσοδο πίσω και το όλο που κάνει είναι ένα πολιτικό ιδίο. Και ο αριθμός είναι δεν είναι διαφήμιση, είναι γιατί κάνει την κάθε μία τηλεόραση. Αυτό δεν είναι ακριβό. Και η τεχνολογία πληρώνεται. Όσο πληρώνεται, ναι. Εξαρτάται από το ρετσέπ που δεν σου. Εσύ είσαι. Οπότε πρέπει να αρχίσει για να χαίρεις. Μέσα στο βάζω το δεν σας αρέσει το πολύ μάλλον. Είναι αυτό που λέμε στο πολύ μπορώ να το εξηγήσω λίγο για να είναι μπορεί να μας αρέσει να είναι και φυσικό το μάλλον. Τι παίζει με το μάτι, γιατί δεν το έχω καταλάβει. Παλεύω το ρόλο. Κάπως το βάρε. Έλα, να πεις. Δεν έχει λόγο. Άλλο σώμα. Άλλο είναι λίγο, έλα, εντάξει. Αυτό το έργο είναι τελειωμένο. Δεν είναι τσάπτερ αυτό. Εδώ, να βγάλεις το χέρι, κάνεις.
Εσύ φίλοι που βλέπετε το σωστό. Δεν είναι μισή. Έμειζε το μήνα. Όταν βλέπεις μισή, τοπικά εστός, συνήθως όμως εάν σαν καλώς θέλουν αν εκεί βλέπεις το είναι πολύ ρόλο τον έχει σοβά. Το δεν είναι όσο χρησιμοποιώ μισή, όσο οποιοδήποτε, 2-4-2-6 είναι αρκετά καλό. Αν βλέπεις το λεπτό, 2-4-2-2 εκεί. Είναι γραμμένος να κάτσει να δω. Παίζει 16 το μαύρο, 2-35. Τα PC μας παίζουν το μαύρο είναι 0-0, το λευκό είναι 2-55-2-55. Το σημείο είναι τελείως διαφορετικό. Το σκαροτενός είναι τελείως διαφορετικό. Αλλιώς δεν είναι εγώ θα δω. Είναι για PC και αλλιώς δεν είναι αυτό που εγώ θα δω στην τηλεόραση. Αυτή είναι γραμμένο. Πρέπει να παρατήσει την αν κάτσω να παίξω ένα PlayStation 3, παίξω ένα παιχνίδι είναι 0-5. Αλλά είναι το full rate. Σπάει. Ή το επάνω είναι σαν 0-55 ή 16-55 ή RGB gaming ή RGB full. Μέσα από τις κέντρες αυτό. Εδώ καταλαβαίνετε το... Αν κάποιος να κάνει σταμπιλιάζει, μπορεί να σπάσει πάνω από το δίσκο τώρα. Μπορεί να κάνει μια κέντρη σοβαρή. Τώρα προσπαθούμε να το κάνουμε. Τώρα να κάνει ο δίσκος. Περπατάω. Αυτό το τρόπο. Αν δεν το πίσω, περπατάω έτσι. Αυτό. Δεν είναι αυτό. Αυτή είναι η κίνηση στα 24. Αυτό είναι πολύ πλάκα. Διαφορετικά από έτσι. Τι κάνω. Έχω μία εικόνα, ένα καρέ. Το πρώτο. Και έχω μετά το δεύτερο. Ωραία. Και επειδή δεν είμαστε στα 24, το νόμο του τσάτου. Πάει έτσι συνάσια. Τι κάνω. Άλλε εταιρείε θα κάνω αυτό που σου λέω εγώ, το άλλο έχω την εικόνα. Το εγώ την εικόνα, ολόκληρη, είμαι στη μέση. Το μισό, το τελευταίο, το κάνω πρώτη εικόνα στο επόμενο. Και το πρώτο μισό το άλλο το ενώσω. Δηλαδή έχω μία εικόνα, το μισό από το τελευταίο, το πρώτο και το επόμενο και την εικόνα. Κατανοητό ή όχι. Έτσι. Αυτό τι κάνει, προσπαθεί να φέρει ένα μεγαλύτερη κίνηση. Άλλε τηλεοράσει έχουν εικόνα, μαύρο, εικόνα. Οπότε αυτό για μένα που κάνει δεν είναι το μεγάλο το πράγμα. Μπορεί να δείξει σε επόμενη εικόνα. Άλλοι τι κάνουν αυτό. Έχω εικόνα και πρώτη εικόνα, πρώτη εικόνα. Δεύτερη εικόνα, δεύτερη εικόνα. Επανάληψη. Δεν είναι φυσική, αλλά είναι όμως ευχαριστή. Ο περισσότερος που ψεύεται. Φαντάζομαι τώρα να βλέπουμε μια μπάλα, μια περίπτωση να κάνει εξάρτηση. Έτσι κάνει. Ναι, αυτό το πράγμα. Όταν κάνεις το δεύτερο, το έχεις ενεργοποιήσει και είναι στο χάρι, θες ότι μπάλα αφήνει και ωραία όψη. Σαν να έχεις ένα αεροπλάνο και αφήνει την ουρά το καψαριό, αυτό το πράγμα. Οπότε τι έχεις να κάνεις. Ή το αφήνεις έτσι, ή το βάζεις κάπου στη μέση. Δηλαδή να σωματοποιείς την κίνηση και πώς αφήνει η ώρα θέμα. Δηλαδή θα βλέπεις έναν άνθρωπο να τρέξει την μπάλα και όπως στη σκιά. Εν είδη σκιά, τι είναι το υπολοιπού της κίνησης, που πρέπει να του σβήσει εικόνα. Γιατί τι είναι καρέ που μένει. Ναι, δεν το βγάζει. Προσπαθεί και να αποφασίσει ποιο καρέ θα παίξει. Στη μέση. Αν ο παίκτης είναι στο ενδιάξω, να μιλάμε για μπάλα, τι θα κάνει. Οπότε το φρενάρι και να σου ρίξει από το φέρει. Δεν έκανα εγώ πριν μια διαπληκτική, οπότε έγινε πολύ μετά. Πάμε μόσο μιλάει μετά. Δηλαδή, αυτό που θα μέσα. Το μόσιμο είναι προσδουρά. Αν μπορεί να δουλεύει σωστά το πάνελ, κάτι όχι. Το motion blade είναι μειονέκτημα για να ξεπαστικό.
Ενώ τα 24 bit λένε είναι μειονέκτημα λήψη.